καλά. Ρε φίλε, πού είσαι? Εδώ. Πώς πάει? Τι κάνεις, καλά? Τσιγάρο βλέπω, δεν σου πάω να το κόβω ρε φίλε. Εντάξει, ένα τσιγαράκι κάναμε. Ρε φίλε, από ένα τσιγάρο άρχισαν όλοι. Έλα, σου είπα, ξεκόλλα το μυαλό σου, ένα τσιγάρο. Πώς πάει? Εδώ καλά. Όλα εντάξει, κυριολέ. Τον άλλο το βλέπεις καθόλου? Μαθήματα εκεί, χαμός. Πάνε κι εγώ μαθήματα πολλά. Τι θα κάνω. Πάμε για κανένα ποδήλατο να θυμηθούμε λίγο τα παλιά. Αν είναι να παίρνουμε και τον άλλο τηλέφωνο. Και αν δεν μπορεί να πάμε μόνοι μας. Πάμε αύριο κατά τις 10. Ναι, εγώ μέσα είμαι ρε. Ωραία. Μάθε, έλα. Έλα, μα. Στο θεατράκι είμαι με τον Γιώργο και τον Παθά. Ναι. Εντάξει, ναι. Εντάξει, άντε, γεια. Μάνα μου τώρα, με θέλει να πάω σπίτι. Οπότε εντάξει. Λοιπόν, Για αύριο τις 10 ισχύει, έτσι. ναι ρε, αύριο το πρωί 10. Θα τα πούμε αύριο. Ναι ρε, οκ, άντε. Τα λέμε. Άντε, γεια. Τι είμαστε? Εντάξει. Έλα, πάμε. Σταμάτα να κάνω ένα τσιγάρο, ρε. Λάισε ρε. Ναι ρε, εντάξει, απλά θέλω να κάνω ένα τσιγάρο. Άραξε εδώ. Κάτσε λίγο. Ρε φίλε, πάλι τσιγάρο, έχουμε για ποδήλατο. Ήρθαμε για ποδήλατο, φίλε, εντάξει, ένα τσιγάρο κάνουμε. Ένα τσιγάρο όμως, τέλος πάντων. Εντάξει, το είπα και χτες, σιγά, ένα τσιγάρο. Δεν κάνει τίποτα. Αλλά τέλος πάντων, πάμε να φύγουμε, είδαμε και μαθήματα. Σε εντάξει ρε. Ναι ρε, ξεκόλα. Πάμε να φύγουμε. Έλα, φτάσαμε. Ναι. Εντάξει ρε. Ναι ρε, εντάξει, όλα καλά. Θα τα πούμε ρε. Ναι ρε, θα πάρει τηλέφωνο. Τα λέμε. Άντε, bye. Τσιγάρο δεν γουστάρω.